Γεια σας παιδιά, Άγγελος Χέλ 197 εδώ και σήμερα παίζουμε το πρώτο παιχνίδι το οποίο μου το έστειλαν κάποιοι φίλοι μου και νομίζω ότι λέγεται Muffin Night και λογικά έχω παίξει και τέτοιου τύπου παιχνίδια. Λοιπόν, το έχω παίξει λίγο το παιχνίδι για να δω πώς είναι και είναι εύκολο. Λοιπόν, να αρχίσουμε για να το δείτε. Λοιπόν, στην ουσία κουνιέσαι με αυτά, πηδάς και πυροβολάς. Πρέπει να παίρνεις τέτοια, τα muffin, πρέπει να παίρνεις τα muffin και κάθε φορά που παίρνεις ένα muffin αλλάζει χαρακτήρα σου. Ο κάθε χαρακτήρας έχει διαφορετικό τρόπο επίθεσης. Ας πούμε ο μάγος μπορεί να το κρατάς συνέχεια, ο Archer βαράει και από τις δύο πλευρές, αυτός που δεν ξέρω ακριβώς πώς λέγεται βαράει με shotgun και ο σκοπός είναι να πάρεις όσο περισσότερα muffin μπορείς και να μην αφήσεις αυτά να πέσουν πολλές φορές μες στην τρύπα. Λοιπόν, υπάρχουν πολλοί χαρακτήρες που τους εκκλειδώνεις σιγά σιγά. Τώρα εγώ θα προσπαθήσω να παίρνω πιο πολύ τα muffin και ναι, αυτό πιο πολύ. Όταν παίρνεις, όπως βλέπετε εδώ, όταν παίρνεις κάποια muffin, ξεκλειδώνεις καινούριους χαρακτήρες. Εντάξει, μπορεί σε κάποιους να φαίνεται πολύ παιδικό αυτό το παιχνίδι. Το ξέρω και εντάξει, και εγώ δεν είπα ότι είναι το καλύτερο που έχω παίξει ποτέ, αλλά εντάξει, είναι ωραίο έτσι για να περνάς την ώρα σου, να το πω λίγο. Και ναι, μου το στείλανε, εγώ αλλιώς μπορεί να διάλεγα κάτι άλλο, δεν ξέρω. Εγώ, ό,τι μου στέλνουν οι φίλοι μου και ό,τι μου στέλνετε εσείς παιδιά θα παίζω. Και ναι, πιο πολύ αυτό, οπότε εάν παίξω κάτι που δεν σ' αρέσει, μην παρεξηγήσετε, δεν το διάλεξα εγώ. Το διάλεξαν άλλοι. Λοιπόν, το Pumpkin έχει ένα περίεργο attack, πετάει το κεφάλι του και άμα σε πετύχει το κεφάλι, σε κάνει κάτι σαν stun. Δεν ξέρω γιατί. Δείτε. Δεν μπορώ να κουνηθώ. Καταλάβετε. Και ναι, αυτό. Επίσης, έχω 8 level up. Λοιπόν, για να δούμε. Λέω να αναβαθμίσουμε τον Archer, τον οποίο είναι αρκετά καλός. Μπορούμε. Θέλει 10, δεν γίνεται. Τι είναι αυτό? Όχι. Αυτό είναι καλό, αυτό το πάρω. Θα το πάρω και αυτό. Όχι, δεν θα το πάρω ακόμα αυτό. Αυτό θα το πάρω, ναι. Αυτός φαίνεται καλός. Και θα εξελίξω και τον... Θα εξελίξω τον Mage, γιατί και αυτός είναι πολύ καλός. Στη σχέση δεν μου αρέσει σχεδόν καθόλου. Εξελίξω την κολοκύθα. Λοιπόν, για να δούμε. Θα πάρω αυτό. Για να δούμε. Οκ. Δεν τους κάνει να ρεϊτζάρουν. Οκ. Καλό. Τώρα πετάει πιο γρήγορα. Όπως βλέπετε και είναι μπλε. Όταν εξελίγεις κάποιον χαρακτήρα αλλάζει και ο τρόπος επίθεσης. Όχι. Και λοιπόν αυτό τι είναι? Double jump. Χρήσιμο. Πιστεύω. Όντως βαράει τώρα πιο γρήγορα. Λίγο. Για να δούμε.
Αυτό το είχα παίξει και μια φορά στον υπολογιστή, που μου το έχει ξαναπεί ένας φίλος μου. Και εντάξει, μου είχε αρέσει λίγο, γιατί τέτοιου τύπου παιχνίδια έχει φάση. Οκ. Θα πάρω το Monster Hub γιατί είναι πιο χρήσιμο, πιστεύω. Και ναι. Λοιπόν, εντάξει, γιατί παίζω στην πιο εύκολη πίστα. Οκ, μόλις χάσω. Ninja Kitty. Για να δούμε τι κάνει αυτό. Wow. Interesting. Οκ, 2 hits και ψηφάει, οπότε αυτό είναι καλό. Οκ. Λοιπόν. Για πάμε εδώ πέρα. Να δούμε τι λέει αυτή η πίστα. Θα πάρω ένα Master Hopper γιατί ποτέ δεν ξέρω. Οκ. Λοιπόν, για να δω. Εδώ έχει γουρούνια. Οπότε από ό,τι κατάλαβα κάθε φορά αλλάζει ο κύριος. Τα κύρια. Πώς το λένε. Τα κύρια τερατάκια, πώς θα το πω. Τέλος πάντων. Έλα τώρα. Αυτό θα το χάσω. Ωραίο. Να, γι' αυτό λέω ότι είναι πιο χρήσιμο αυτό. Γιατί τώρα θα είχα πεθάνει. Αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν ξέρω. Ποτέ δεν μου άρεσαν τα shotgun. Φίλε. Έτσι, μπράβο, να σώσουμε λίγο. Πάρε ένα σούρικιν στη μούρη. Graveyard. Οκ. Τι φάση. Οκ. Έτσι, σκάτα στα μούτρα. Οκ, πού είναι τώρα το άλλο. Είναι το muffin. Να το. Μόλις είπα που είναι το muffin. Μου θύμισε το Deadly Muffin. Τον κύριο Deadly Muffin. Ω, Παναγία μου. Σόβα. Όχι, πώς θα το σώσει τώρα αυτό. Λοιπόν, για να κάτσουμε λίγο εδώ. Εγώ θα πεθάνω. Είμαστε γεμάτοι τέρατα. Που δεν βοηθάει καθόλου. Θα σου λίγα σκατουλάκια. Και νομίζω είναι ο μόνος τρόπος να επιζήσουμε. Όχι! Δεν πειράζει. 21 όμως. Πολύ καλό. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Θα πάρω το επόμενο. Και για να δούμε λοιπόν τι κάνει αυτό. Να δοκιμάσουμε. Πρέπει να το πατήσεις. Και μόλις έχασε. Και μόλις το είπα έχασε. Λοιπόν, για να δούμε. Εσύ είσαι κανονικός. Οκ, καλό. Θα παίξω άλλη μία με αυτό το perk. Γιατί φαίνεται καλό. Άρα τώρα. Πάμε για τα muffin. Πιο πολύ με νοιάζουν τα muffin για να ξεκλείσω και καινούριους χαρακτήρες. Boom! Boom! Έτσι, μπράβο. Bacon.
Όχι. Α, έλα. Οκ, ξαναπαίξουμε αυτό, πρέπει είναι βοηθάει. Είναι βοηθάει. Τι έκανα. Ωχ, Θεέ μου. Λοιπόν. Βασικά, να σας πω την αλήθεια. Επειδή... Δεν ξέρω. Βασικά, θέλω να μου στείλετε παιχνίδια για να έχω ποικιλία να παίζω. Να αρχίσουμε σειρές. Προς το παρόν θα παίζω... Βασικά, Minecraft μπορώ να ξεκινήσω. Αλλά... δεν ξέρω. Επειδή λαγκάρει πάρα πολύ το PC μου, είναι πραγματικά χάλια, δεν έχω καν PC, είναι laptop. Είναι πραγματικά χάλια, λαγκάρει πάρα πολύ. Γι' αυτό δεν θέλω να παίξω τόσο πολύ Minecraft, γιατί τα βαριέσαι πιστεύω. Εγώ άντε να πω αντέχω, αλλά ας πούμε όλοι οι YouTubers έχουν γρήγορο υπολογιστή, άρα θα πείτε, είμαι σίγουρος ότι θα πείτε, θα βαρεθείτε. Γι' αυτό δεν το κάνω. Αλλιώς, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Double hit. Cyclops. Νομίζω αυτός είναι πολύ καλός. Δεν πρόλαβα να την. Τέλος πάντων. Θα ξαναέρθει. Σαν noob ακούει, σαν να λέει noob. Οκ. Όχι, βλακεία. Δεν πειράζει, λοιπόν. Ακριβώς. Just in time. Είχα ήδη αφήσει, είναι πολύ καλά. Λοιπόν, τι ήθελα να πω τώρα. Α, ναι. Ήθελα να σας πω ότι... Ναι, βασικά στο Minecraft αυτό πιο πολύ στο Minecraft, παιδιά. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ίσα με, εγώ θα ήθελα να ξεκινήσουμε σειρά. Ή ένα let's play, ας πούμε. Απλά δεν ξέρω, εσείς θα βαρεθείτε. Είμαι σίγουρος, επειδή όλοι είναι γρήγοροι. Ονόν το YouTubers στις υπολογιστές είναι γρήγοροι. Όχι, αυτή τη φορά θέλω να δω τι κάνει. Καλός. Δεν πρόλαβα. Οκ, να πάρω αυτό το perk. Λοιπόν, ναι. Βασικά δεν ξέρω, λέω να αρχίσω. Αλλά δεν ξέρω προγράμματα, ρε παιδιά, για να κάνω record. Στο κινητό μου ξέρω, έχω αυτό που έχω εγώ, πιστεύω είναι πολύ εύκολο στη χρήση και γι' αυτό το έχω κιόλας. Στον υπολογιστή δεν ξέρω. Προτείνετε μου εσείς άμα ξέρετε κάποιο καλό record πρόγραμμα. Όχι. Και ναι, λοιπόν, θα παίξω και μία στο Graveyard και θα κλείσω το επεισόδιο εδώ πέρα. Γιατί δεν ξέρω κι άλλο. Άμα σας αρέσει, αν σας άρεσε βασικά, ελπίζω μάλλον να σας άρεσε. Και έχασα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά παιδιά για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, αφήστε ένα comment για να ξέρω αν σας άρεσε. Ένα like θα ήταν πολύ καλά. Και αν θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο στο μέλλον, κάντε ένα subscribe. Σας ευχαριστώ πολύ. Αντίο.